Φέρτε λίγο εδώ την κότα. Παίρνετε την κότα. Έλληνα είσαι αυτός. Σε κάναν έτσι. Σε κάναν κότα λοιπόν Έλληνα. Θα το δεχτείς άλλο. Θα δεχτείς την υποθήκευση των παιδιών σου. Θα δεχτείς την υποθήκευση της πατρίδος. Θα δεχτείς τον κατακτητή Έλληνα. Κάπως σε κάνανε. Κότα και σε ταΐζουν καλαμπόκι Έλληνα. Πρέπει λοιπόν Έλληνα να ξυπνήσεις και να μην είσαι κότα. Γιατί αν ίσως κάποιοι παραξηγηθούν τώρα. Εάν Έλληνα δεν είσαι κότα, σε θέλω στα μπλόκα. Σε θέλω στον αγώνα, όχι στον καναπέ Έλληνα και κότα. Κοίτα, ήσυχα κότα. Ήσυχα κότα, καλαμπόκι, αυτός Έλληνα. Έχει ακόμα όμως λίγο λίπος, έχει πάει, είναι φαγωμένη Αλλά είναι αυτός ο Έλληνας για σήμερα, Όσο είναι όμως κότα. πεινάσει πολύ, θα πάει και το καλαμπόκι. Όποιος νομίζει λοιπόν ότι δεν είναι κότα, Έλα, κότα στα μπλόκα στον αγώνα. Αλλιώς είσαι κότα Έλληνα. Κότα πάει το καλαμπόκι, έλα. Πάει κότα. Έλα, Έλα κότα. μπράβο. Έλα κότα. Έλα, πάει το καλαμπόκι.